Ήδη βρισκόμαστε και βαδίζουμε στην επόμενη μέρα του Δήμου μας. Θέλω να πω σε όλους ότι οι εκλογές τελείωσαν. Η αντιπαράθεση έχει μόνο ιστορική πλέον αξία, μόνο για να κουβεντιάζουμε κάποια πράγματα. Όπως είχα πει και πριν από την εκλογική διαδικασία, ο μοναδικός αντίπαλος στην όλη ιστορία είναι τα προβλήματα του τόπου. Και τα προβλήματα του τόπου πρέπει να αντιμετωπιστούν με ενότητα από όλες τις παρατάξεις. Γι' αυτό λοιπόν τους καλώ όλους ενωμένους να πάμε για το καλύτερο μέλλον και, τον καλύτερο δρόμο που πρέπει να ακολουθήσουμε για το Δήμο μας. Είμαι ιδιαίτερα ευχαριστημένος από το αποτέλεσμα, το οποίο βέβαια από τη μία είναι πολύ τιμητικό, από την άλλη το βάρος της ευθύνης είναι τεράστιο για κάποιον που εκλέγεται από την πρώτη Κυριακή στο Δήμο Ναυπλίων. Αναμένατε την εκλογή σας από την πρώτη Κυριακή, τα δείγματα έτσι που είχατε με τη κουβέντα με τον κόσμο? Η αποδοχή από τον κόσμο ήταν πάρα πολύ μεγάλη και αυτό γινόταν κατανοητό κάθε μέρα. Αλλά αυτό το να εκφραστεί έτσι ακριβώς στην κάλπη, δεν μπορώ να πω ότι το περίμενα ακριβώς. Οι επικεφαλείς των άλλων παρατάξεων σας πήραν τηλέφωνο? Όχι, μέχρι στιγμής έχω μιλήσει με τον κύριο Κοκκινόπουλο και με την κυρία Καραμολέγκου, η οποία από μακριά δεν μπορούσαμε να βρεθούμε πιο κοντά. Από μακριά μου ευχήθηκε καλή επιτυχία. Πόσο δύναμη σας δίνει, κύριε Δήμαρχε, αυτό το ποσοστό που πήρατε για να συνεχίσετε το έργο σας με τα προβλήματα που υπάρχουν? Η δύναμη έρχεται από τον κόσμο και μου δίνει μεγάλη δύναμη πραγματικά. Από τη μία είναι μια καθαρή εντολή να διοικήσουμε το Δήμο και να τον οδηγήσουμε στην επόμενη πενταετία, που νομίζω ότι θα είναι πολύ καλύτερη. Απ' την άλλη, φυσικά, όταν επιλέγουμε κάποιον να διοικήσει, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να τον αφήσουμε να διοικήσει. Ενός, κύριε Δήμαρχε, ενός μεγάλους Δήμους της περιφέρειας, τα γκάλωπ έπεσαν έξω. Στη δική σας περίπτωση ήταν ακριβές και οι διαφορές μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου. Ναι, οι δημοσκοπήσεις ήταν κάπως έτσι, με μια μικρή διαφορά συν πλην 3. Αλλά θεωρώ ότι όλα έχουν να κάνουν με την κοινωνία, με το πόσο η κοινωνία αποδέχεται το έργο που παράγεις και πόσο βλέπεις εσένα ότι μπορεί να οδηγήσεις σε ένα καλύτερο αύριο. Για να είμαι και εντάξει με τη συνείδησή μου, έχω πάρα πολύ κόσμο να ευχαριστήσω. Όταν λέμε πολύ κόσμο, μιλάμε πέρα από τους 10.800 ψηφοφόρους, που θα ήθελα φυσικά να τους ευχαριστήσω, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το τηλέφωνο είναι πολύ δύσκολο να πλέον να απαντάω σε όλους, αλλά σιγά σιγά θα βρεθώ. Θέλω πρώτα απ' όλα να ζητήσω συγγνώμη από την οικογένειά μου. Και λέω να ζητήσω συγγνώμη γιατί αυτό το πράγμα που έχει γίνει εδώ και όλη αυτή η ιστορία είναι δική μου επιλογή, δεν είναι δική τους. Έτσι λοιπόν πρέπει να ζητήσω συγγνώμη από τα παιδιά μου και από τη γυναίκα μου, από τους γονείς μου, από την αδερφή μου, από τον γαμπρό μου, από τον μπατζανάκι μου, από τις κουνιάδες μου, γιατί μπήκαν σε μια διαδικασία την οποία εγώ είχα επιλέξει για αυτούς. Πάρα πολύ σκληρή διαδικασία. Από τη μία τους ζητάω συγγνώμη, από την άλλη τους ευχαριστώ ιδιαίτερα γι' αυτό. Να πω για το συνδυασμό μου για τους υποψηφίους, οι οποίοι ήταν εξαιρετικοί, γιατί πλέον μιλάμε για ομάδες που κερδίζουν. Εγώ ήμουν ανέκαθεν των ομαδικών σπορ και θεωρώ ότι είχαμε την καλύτερη ομάδα για να κερδίσουμε. Κανένας από τους 147. Δεν θα μείνει πίσω σε αυτή την ιστορία της επόμενης μέρας. Όλοι θα έχουν λόγο, όπως ακριβώς το υποσχεθήκαμε όταν πρωτομαζευτήκαμε. Δεν θα ήθελα να μπω σε παραπάνω πράγματα, κάποια στιγμή θα τα πούμε. Όμως υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που πρέπει να ευχαριστήσω και αυτό θα γίνει εν καιρό.